Έχουμε το γνωστό μοτέρ της Mini Plane Top 80, το οποίο πωλείται στη τιμή των 2.000 ευρώ, όπως το βλέπετε, έτοιμο για πτήση, σε υπερβολικά καλή κατάσταση. Πωλείται και το μοτέρ σκέτο στα 1.200 ευρώ χωρίς το σκελετό. Θα πάρουμε διάφορα πλάνα γύρω-γύρω να τα δείτε από κοντά και θα το βάλουμε μπροστά. Δεν το πετάμε σήμερα, αύριο θα το πετάξουμε. Απλά θα σας κάνουμε ένα review σήμερα για το μοτέρ, το οποίο θέλω να το πουλήσω. Θα το βάλουμε μπροστά, θα δείτε πώς δουλεύει, ότι είναι ok. 1.200 σκέτο το μοτέρ, 2.000 με το σκελετό. Εδώ μπορούμε να διακρίνουμε την ντίζα αέρα, η οποία βοηθάει στο να παίρνει μπροστά πιο εύκολα το μοτέρ, αλλά και σε περίπτωση που μας κολλήσει τον γκάζι για οποιοδήποτε λόγο στον αέρα, το τραβάμε αυτό, αρχίζει να μπερδεύει και σβήνει. Εδώ είναι το αγκάμα, το σωσίδιο, το οποίο ελέγχοντας την πράσινη βαλβίδα μας επιβεβαιώνει ότι είναι σε πολύ καλή κατάσταση και δεν έχει χρησιμοποιηθεί και ότι η αμπούλα είναι γεμάτη. Τυπικός έλεγχος σωσιδίου. Τώρα πάμε να το βάλουμε μπροστά, να το ακούσουμε λίγο πώς δουλεύει. Το πολύ μπορεί να φάμε ξύλο γιατί είναι και μεσημέρι. Δεν είμαστε για παραπάνω γιατί είναι μεσημέρι. Θα μας πάρουν με τις πέτρες. Αυτά με το παραμότορ, το είδατε, δουλεύει, έχει τη ροπούλα του, πηγαίνει καλά. Χτυπήστε το όποιος προλάβει.